Καλησπέρα. Απολυτήρες εξετάσεις 3ης Λυκείου 2011, θέμα Α, ερώτημα Α. Να γράψετε στο τετράδιό σας τον αριθμό κάθε μία από τις παρακάτω προτάσεις 1 έως 5 και δίπλα τη λέξη σωστό αν είναι σωστή ή τη λέξη λάθος αν είναι ερθασμένη. Πώς απαντάμε εδώ στις Πανελληνίες? Θα πάμε στο τετράδιό μας και θα γράψουμε τους αριθμούς των προτάσεων 1, 2, 3, 4, 5 και δίπλα θα γράψουμε τη λέξη σωστό ή τη λέξη λάθος, έτσι. Πρόταση 1 λοιπόν. Ένα δομημένο πρόβλημα είναι επιλύσιμο. Είναι σωστή η φράση, άρα θα πάμε και θα γράψουμε τη λέξη σωστό. Πρόταση 2. Η λογική έκφραση χ ή όχι χ είναι πάντα αληθής για κάθε τιμή της λογικής μεταβλητής χ. Παρατηρούμε ότι έχουμε στη μέση το λογικό τελεστή ι. Ο λογικός τελεστής ι θα είναι αληθής αν μία τουλάχιστον από τις δύο προτάσεις είναι αληθής. Αν λοιπόν εδώ το χ έχει την τιμή αληθής λοιπόν το χ, όχι χ θα έχει ψευδής αυτή. Άρα λοιπόν μία από τις δύο φράσεις είναι αληθής, άρα το αποτέλεσμα που θα πάρω θα είναι αληθής. Αν το χ έχει την τιμή ψευδής, όχι ψευδής, αληθής εδώ, άρα πάλι μία από τις δύο προτάσεις θα είναι αληθής. Οπότε εδώ πάντα το αποτέλεσμα που θα πάρω θα είναι αληθής. Άρα η πρόταση είναι σωστή. Θα πάμε λοιπόν και θα γράψουμε τη λέξη σωστό. Πρόταση 3. Ο αλγόριθμος της σηριακής αναζήτησης χρησιμοποιείται αποκλειστικά σε ταξινομημένους πίνακες. Ο αλγόριθμος λοιπόν της σηριακής αναζήτησης μπορεί να χρησιμοποιηθεί σε ταξινομημένους πίνακες, όχι όμως αποκλειστικά, χρησιμοποιείται και σε μη ταξινομημένους πίνακες. Άρα η πρόταση είναι λάθος. Επειδή ο αλγόριθμος της σηριακής αναζήτησης μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε μη ταξινομημένους πίνακες. Και πάμε στην ερώτηση 4. Όταν το πλήθος των επαναλήψεων είναι γνωστό, δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί η εντολή επανάληψης όσο επανάλαβε. Η όσο επανάλαβε είναι δομή επανάληψης με έλεγχο στην αρχή, είναι η γενική δομή επανάληψης, είναι η πιο γενική δομή επανάληψης, μπορεί πάντα να χρησιμοποιηθεί, συνήθως τη χρησιμοποιούμε όταν δεν γνωρίζουμε τον αριθμό των επαναλήψεων. Άρα η φράση είναι λάθος. Και πάμε στην πρόταση 5. Ο πίνακας είναι μια δομή που μπορεί να περιέχει στοιχεία διαφορετικού τύπου. Από τον ορισμό ξέρουμε ότι ένας πίνακας περιέχει υποχρεωτικά στοιχεία ίδιου τύπου, άρα η πρόταση είναι λάθος. Και πάμε στο επόμενο ερώτημα, Α2. Δίνεται το παρακάτω τμήμα αλγορίθμου με αριθμημένες εντολές του και μας δίνει ένα κομμάτι αλγορίθμου αριθμημένα από το 1 στο 10. Μας ζητάει να γράψουμε στο τετράδιό μας τον αριθμό κάθε μία από τις παρακάτω προτάσεις 1 έως 5 και δίπλα τη λέξη σωστό αν είναι σωστή, τη λέξη λάθος αν είναι ερθασμένη. Άρα λοιπόν θα πάμε και θα γράψουμε στο τετράδιό μας τους αριθμούς 1, 2, 3, 4, 5 και δίπλα τις λέξεις σωστό ή λάθος. Πρόταση 1 λοιπόν. Η εντολή 4 θα εκτελεστεί τουλάχιστον μία φορά. Ποια είναι η εντολή 4? Αυτή. Είναι μέσα σε δομή επανάληψης με έλεγχο στο τέλος, σε αρχή επανάληψης. Τι ξέρω από τη θεωρία, η δομή επανάληψης με έλεγχο στο τέλος θα εκτελεστεί τουλάχιστον μία φορά, οπότε η φράση είναι σωστή. Άρα θα πάμε και θα γράψουμε στο τετράδιό μας τη λέξη σωστό. Πρόταση 2. Η εντολή 1 θα εκτελεστεί ακριβώς μία φορά. Η εντολή 1 είναι αυτή. Είναι δομή ακολουθίας, είναι πριν τη δομή επανάληψης, άρα σίγουρα θα εκτελεστεί και μάλιστα μόνο μία φορά. Οπότε και αυτή η πρόταση είναι σωστή. Θα πάμε λοιπόν και θα γράψουμε τη λέξη σωστό. Πρόταση 3. Στη μεταβλητή K καταχωρείται το πλήθος των θετικών αριθμών που δόθηκαν. Πού είναι η μεταβλητή K? Εδώ. Πότε ενεργοποιείται αυτή η δομή? Όταν το χ είναι θετικό. Άρα λοιπόν ναι. Στη μεταβλητή K καταχωρείται το πλήθος των θετικών αριθμών που δόθηκαν. Άρα και το 3 είναι σωστό. Σωστό λοιπόν. Πρόταση 4. Η εντολή 7 εκτελείται πάντα λιγότερες φορές από την εντολή 4. Η εντολή 7 είναι αυτή, η εντολή 4 είναι αυτή. Πότε θα εκτελεστεί η εντολή K? Μόνο για θετικούς αριθμούς. Εντάξει, αν πάω και δώσω κάποιο χ αρνητικό, τότε θα εκτελεστεί λιγότερες φορές το K. Αν όμως πάω και δίνω συνέχεια θετικούς αριθμούς, τότε δεν θα εκτελεστεί πάντα λιγότερες φορές, θα εκτελεστεί ακριβώς ίσες φορές. Άρα λοιπόν, επειδή έχει εδώ τη λέξη πάντα, προσοχή στη λεξούλα, πάντα, η πρόταση λοιπόν είναι λάθος. Γιατί αν πάω και δίνω χ συνέχεια θετικά, τότε θα εκτελεστεί ακριβώς ίσες φορές, έτσι. Το 4 με το 7. Και τέλος η πρόταση 5. Η τιμή που θα εμφανίσει η εντολή 10 μπορεί να είναι αρνητικός αριθμός. Η εντολή 10 λοιπόν είναι αυτή, εμφάνισε χ. Υπάρχει περίπτωση εδώ το χ να είναι αρνητικός αριθμός? Όχι είναι η απάντηση, γιατί πότε θα φύγω από τη δομή επανάληψης? Όταν το σίγμα θα είναι μεγαλύτερο του 1000. Για να γίνει λοιπόν το σίγμα μεγαλύτερο του 1000, όσο το σίγμα είναι μικρότερο του 1000, αυτό επαναλαμβάνεται. Η δομή επανάληψης επαναλαμβάνεται, έτσι. Άρα λοιπόν, όσο πάω και δίνω αρνητικό αριθμό, αυτή η συνθήκη είναι ψευδής και όσο είναι ψευδής, αυτό επαναλαμβάνεται. Πότε θα γίνει αληθής αυτή η συνθήκη? Αυτή η συνθήκη θα γίνει αληθής μόνο άμα τελευταία τιμή πάω και δώσω στο χ υποχρεωτικά θετικό αριθμό. Γιατί όσο δίνω αρνητικό αριθμό, αυτό δεν μπορεί να είναι αληθής. Έτσι.
Για να γίνει αληθής θα πρέπει το χ, η τελευταία τιμή του χ να είναι θετική. Άρα η τιμή που θα εμφανίσει εντολή 10 δεν μπορεί να είναι αρνητικός αριθμός, λάθος η φράση. Και πάμε στην επόμενη ερώτηση, α3. Δίνεται το παρακάτω τμήμα αλγορίθμου και μας δίνει ένα κομμάτι αλγορίθμου. Μας ζητάει να εκτελέσουμε για κάθε μία από τις παρακάτω περιπτώσεις, 1, 2, 3, 4, 5 περιπτώσεις, και να γράψετε στο τετράδιό σας τον αριθμό κάθε μία από τις παραπάνω περιπτώσεις 1 έως 5 και δίπλα τη λογική τιμή που θα εμφανιστεί μετά την εκτέλεση της αντίστοιχης περίπτωσης. Θα πάμε λοιπόν στο τετράδιό μας, θα γράψουμε τους αριθμούς από το 1 έως το 5, 3, 4, 5 και τι περιμένει σαν απάντηση. Σαν απάντηση λοιπόν περιμένει μια λογική τιμή, ή αληθής ή ψευδής δηλαδή. Πάμε να δούμε λοιπόν το πρώτο. Το νι θα πάρει λέει την τιμή 0, άρα θα κάνω κάτι για α από 1 μέχρι 0. Πόσες φορές θα εκτελεστεί αυτό το κομμάτι? Καμία, γιατί η αρχική τιμή είναι παραπάνω από την τελική τιμή, οπότε δεν θα μπει ποτέ εδώ μέσα και αυτό που θα εμφανιστεί στο τέλος θα είναι τη τιμή του δ, που είναι αληθής. Πρώτη λοιπόν περίπτωση θα εμφανιστεί αληθής. Πάμε στη δεύτερη περίπτωση, γεννή 1. Αυτό θα γίνει λοιπόν για α από 1 μέχρι 1, μία φορά. Θα μπει μέσα, όχι δ, το δ έχει την τιμή αληθής, άρα θα γίνει ψευδής εδώ το δ. Εμφάνισε δ, θα εμφανίσει την τιμή ψευδής. Ψευδής. Τρία περίπτωση. Γεννήσεων 4. Άρα λοιπόν θα κάνω κάτι για α από 1 μέχρι 4. Όταν το α έχει την τιμή 1, το δ θα είναι ψευδής. Όταν το α παίρνει την τιμή 2, το δ θα γίνει αληθής. Για α3 ψευδής, για α4 αληθής. Άρα η τελευταία τιμή του δ θα είναι αληθής, οπότε θα εμφανίσει αληθής εδώ. Τώρα, στις περιπτώσεις 4 και 5, δεν θα καθίσω να το τρέξω 2.000 φορές ή 8.000 φορές, έτσι. Τι παρατηρώ από τις προηγούμενες περιπτώσεις? Παρατηρούμε ότι όταν το νι έπαιρνε άρτιες τιμές, 0 ή 4, το αποτέλεσμα που παίρνω είναι αληθής. Να το. Για νι περιττό αριθμό θα πάρω ψευδής. Άρα λοιπόν παρατηρώ ότι όταν το νι είναι άρτιος αριθμός, στο τέλος μου εμφανίζει αληθής. Όταν το νι είναι περιττός αριθμός, στο τέλος μου εμφανίζει ψευδής. Άρα λοιπόν το 4 είναι περιττός αριθμός, άρα θα εμφανίσει ψευδής. Το 5 είναι άρτιος αριθμός, θα εμφανιστεί αληθής. Α4 ερώτημα. Δίνεται το παρακάτω τμήμα αλγορίθμου και μας δίνει μια δομή σύνθετης επιλογής. Να γράψουμε στο τετράδιό μας συμπληρωμένη και παρακάτω εντολή εκχώρησης, ώστε να έχει το ίδιο αποτέλεσμα με το παραπάνω τμήμα αλγορίθμου. Και μας δίνει λοιπόν αυτό για 3 μονάδες. Τώρα, πώς πρέπει να σκεφτούμε? Έχουμε μια δομή σύνθετης επιλογής, η οποία παίρνει δύο περιπτώσεις. Ή το χ θα είναι μεγαλύτερο του 1, οπότε το k θα πάρει την τιμή αληθής. Αλλιώς, τι σημαίνει αλλιώς? Ότι το χ δεν είναι μεγαλύτερο του 1, άρα είναι μικρότερο ίσο του 1, οπότε το k θα πάρει την τιμή ψευδής. Πώς σκεφτόμαστε εδώ στις Πανελλήνιες? Ας υποθέσουμε ότι διάβαζα τη μεταβλητή χ. Οπότε τι θα είχα εδώ? Θα έλεγα, αν το χ είναι μεγαλύτερο του 1, τότε το k θα έπαιρνε την τιμή αληθής. Αλλιώς, το k θα πάρει την τιμή ψευδής. Τέλος αν. Εμφάνισε k λοιπόν. Το k είναι μια λογική μεταβλητή, Πόσες τιμές μπορεί να πάρει? 2. Ή αληθής ή ψευδής. Αν πάω στην αρχή και διαβάσω χ τιμές μεγαλύτερες του 1, τότε η συνθήκη μου θα είναι αληθής, οπότε εδώ θα πάει και θα εμφανίσει την τιμή αληθής. Αν πάω και διαβάσω εδώ τιμές που να είναι μικρότερες ή ίσες του 1, τότε η συνθήκη αυτή θα είναι ψευδής, οπότε και θα εμφανίσει το k ψευδής. Όλα τα λεφτά λοιπόν είναι αυτή εδώ η συνθήκη. Τι μου λέει η εκφώνηση? Μου λέει να συμπληρώσω την τιμή της εντολής εκχώρησης τιμής. Ακριβώς έτσι θα πράξω στους Πανελλήνιες, δηλαδή θα πω διάβασε χ και εμφάνισε k. Περιμένω λοιπόν από εδώ να δω ή αληθής ή ψευδής σαν αποτέλεσμα, έτσι. Διαβάζω λοιπόν χ. Άρα, άμα το χ είναι μεγαλύτερο του 1, τότε τι τιμή θα πάρει το k? Θα πάρει τη τιμή αληθής. Αλλιώς, τι σημαίνει αλλιώς? Ότι το χ δεν είναι μεγαλύτερο του 1, αλλά το χ είναι μικρότερο ίσο του 1, οπότε το k θα πάρει την τιμή ψευδής και θα εμφανίσει ανάλογα ή αληθής ή ψευδής. Για να συνοψίσουμε λοιπόν πώς απαντάμε σε αυτό το ερώτημα. Σε αυτό το ερώτημα θα πάμε εδώ και θα γράψουμε στο τετράδιό μας k, εντολή εκχώρησης τιμής, χ μεγαλύτερο του 1. Οπότε το k θα πάρει δύο τιμές. Ή αληθής, αν το χ είναι μεγαλύτερο του 1, ή ψευδής, αν το χ είναι μικρότερο ίσο του 1.
Και πάμε στο τελευταίο ερώτημα, α5. Α. Τι ονομάζεται τμηματικός προγραμματισμός? Τμηματικός προγραμματισμός, λοιπόν, ονομάζεται η τεχνική σχεδίαση και ανάπτυξη των προγραμμάτων ως ένα σύνολο από απλούστερα τμήματα προγραμμάτων. Β. Τι λέγεται υποπρόγραμμα? Όταν ένα τμήμα προγράμματος επιτελεί ένα αυτόνομο έργο και έχει γραφεί χωριστά από το υπόλοιπο πρόγραμμα, τότε ονομάζεται υποπρόγραμμα. Και Γ. Τι ονομάζεται παράμετρος ενός υποπρογράμματος? Μία παράμετρος είναι μία μεταβλητή που επιτρέπει το πέρασμα της τιμής της από ένα τμήμα προγράμματος σε ένα άλλο τμήμα προγράμματος.